Η μέρα 8 της βοήθειας προς τους προπονητές να κερδίζουν κάθε μέρα με το XPS Network. Εδώ θα σας δείξω πόσο εύκολο είναι να αλλάξετε το άθλημα στο οποίο εργάζεστε στο Playbook. Έτσι, αν ανοίξω το Playbook εδώ, αυτή τη στιγμή εργάζομαι στο rugby ή έχω ένωση και πρωτάθλημα, τι θα γινόταν αν ήθελα να αλλάξω στο μπάσκετ ώστε να έχω πρόσβαση στα εικονίδια και τα υπόβαθρά τους. Λοιπόν, αν κλείσουμε το Playbook, πηγαίνουμε στο κουμπί ρυθμίσεις μας. Κάτω από το Playbook μπορείτε απλά να αλλάξετε το άθλημα εδώ. Ας πάμε λοιπόν στην κορυφή, να επιλέξουμε το μπάσκετ. Τώρα, όταν επιστρέψω στην αρχική μου οθόνη, κάνω κλικ στο Playbook. Έχω πρόσβαση στα υπόβαθρα του μπάσκετ, καθώς και στα εικονίδια και τα αξεσουάρ του μπάσκετ. Είναι τόσο απλό. Μπορείτε να έχετε πολλαπλά αθλήματα στα αρχεία σας εδώ στο Playbook. Έτσι, δεν χρειάζεται να είστε σε ένα συγκεκριμένο άθλημα για να δείτε όλα τα αρχεία σας για αυτό το άθλημα. Έχετε πρόσβαση σε όλα εδώ. Είναι ακριβώς όπως οι συλλογές όσον αφορά το επίπεδο. Στα εργαλεία θα έχετε πρόσβαση στα αξεσουάρ με βάση το άθλημα που έχετε επιλέξει. Τα λέμε αύριο.